Ο Κίμπερ το κύπελο διεθνής, ο Ρούτερ για μία και μόνο αγωνιστική τεχνικός Παναθηναϊκού, καθώς συμφώνησε και ανακοινώθηκε και συμφώνησε επισήμως δηλαδή ο Παναθηναϊκός του Ανδρέα Σταματιώνη να αναλάβει από αύριο ο Ιταλός τις τύχες του. 4-4-2 με ρόμβο, όπως και μερικές άλλες περιπτώσεις από τον Αναστασίος τώρα το πρωτάθλημα. Εδώ ο Δέλλας μετά από 9 παιχνίδια Super League σε 2 περιόδους με την ΑΕΚ και μάλιστα ένα τότε με τον Ατρόμητο εδώ στον υπερβασμό της ΑΕΚ, αναλαμβάνει τις τύχες της ομάδας του Περιστερίου. Μια πρώτη κίνηση στα δεξιά με τον Μπέμερ που έπαιξε για πρώτη φορά φέτος στη Super League βασικός. Δεν ήταν καλό το σου του Λου. Το Ατρόμητο σε ένα συνδυασμό του Μπρίτο με τον Ναπολεόνι, δεν τα καταφέρει να κάνει κάτι σπουδαίο στο τέλος. Ένα σου του Νίνη σε ένα μέτριο πρώτο ημίχρονο έτσι κι αλλιώς για τις δύο ομάδες. Δεν είχε πολλές φάσεις και πολλά σκληρά μαριάσματα. Ένα από αυτό φέρνει την κίτρινη στο Μπέρν. Εδώ και μια άλλη φάση που δείχνει τη σκληρότητα του πρώτου μέρους με την κόντρα Γοδόη και Βέμερ. Η αντεπίθεση του Πράνιτς που δείχνει ότι μπορεί να φέρει φάση για τον Παναθηναϊκό, αλλά ο Κροάτης δεν σημαδεύει σωστά και στην μπάλα out ενώ περίμενε ο Νίνης. Ο Πράνιτς θυμίζουμε ότι για δεύτερο στο επόμενο μάτς έγινε αριστερό μπακ, έπαιξε ως αριστερό μπακ και έμεινε στον πάγκο ο Νάνο. Εδώ ο Μπέρκ που πέφτει πάνω στον Κιβρακίδη. Εδώ μια φάση όπου ο επόπτης δίνει offside, η κάμερα έδειξε την ευθεία ότι καλυπτόταν ο Μπέρκ. Εδώ στο 30 λεπτό μια κίνηση από τα αριστερά που έπαιξε πολύ από τα αριστερά ο Ατρόμητος με τον Πιτόλο και το κεφάλι του Μαρσελίνου που επανέλθει στην 11η και έχει πάρει και συγχωροχάρτη σε σχέση με πράγματα που θα προηγηθεί εδώ στο εσωτερικό του Μάρκο Ατρομήτου. Ο Παναθηναϊκός με τον Μπράνιτς και τον Μπέρ το 42, η πρώτη φάση ουσιαστικά που ο Αμπέτ κάνει κάτι αξιόλογο στο μάτς. Ο Αργεντινός στο τέταρτο χάνει την ευκαιρία να κάνει το 0-1, ο Γκορμπούνοφ λέει όχι. Και αμέσως μετά το ίδιο σκηνικό από την άλλη πλευρά. Ο Ναπολεόνι απέναντι από τον Στιβ. Το 43 ευκαιρία του Ατρομήτου είναι οι δύο καλύτερες στιγμές, δηλαδή στην δύση πρώτη χρόνου. Έμενε να έχουμε τις καλύτερες φάσεις για τις δύο ομάδες. Όπως αντίστοιχα, στο ξεκίνημα του δεύτερου χρόνου έχει το γκολ για τον Ατρόμητο. Πρώτη φάση δηλαδή που κάνει κάτι αξιόλογο στο πρώτο χρόνο ο Ατρόμητος. Από λάθος το Αμπέρ έχει τροφοδοτήσει ο Μπρίτο τον Ναπολεόνι. Και ο Ναπολεόνι επιστρέφει στα γκολ αντίστοιχα όπως και ο Μπέρκ μετά το μάτι με τον Πλατανιά για τον Ατρόμητο στα Χανιά. Φτάνει τα δύο στο πρωτάθλημα, υπέροχη ενέργεια στο τέλος. Αδειάζει δύο παίκτες. Έχουν εξουδετερωθεί Τραταπυλόπουλος και Πράνιτς και σκοράρει ο Ιταλός με το πλασέ. Το παιχνίδι έμοιαζε να δημιουργεί και άλλα προβλήματα στον Παναθηναϊκό από αυτά που είχε αυτή τη εβδομάδα που πέρασε. Καθώς ο Ατρόμητος προηγήθηκε, όμως ο Παναθηναϊκός θα αρχίσει να εμφανίζει στοιχεία της προσωπικότητας που έχουν κάποιοι παίκτες του. Ο Καρέλης εδώ μετά το σούτ Αμπέρ δεν μπορεί να σκοράρει. Το 58 ένα γύρισμα με τον Γκορμπούνοφ να δημιουργεί τη στιγμή του αγώνα, γιατί ο Ναπολεόνι εδώ βγαίνει στην κόντρα, παίρνοντας την μπάλα του Λεφορόσα. Κοιτάξτε πως παίρνει την μπάλα στο δοκάρι, θα μπορούσε να κάνει το 2-0 και να πάρει άλλη το μάτς. Αφέστατα μια στιγμή του αγώνα που σημειώνουμε και το δοκάρι του Ναπολεόνι ήταν και μια θεαματική στιγμή στο μάτς. Εδώ καταπληκτικό τακουνάκι πάσα assist του Μπέρκ για τον Καρέλη, αρχίζει και δείχνει μηνύματα ο Μπέρκ του τι μπορεί να δημιουργήσει τη συνεργασία του με τον Καρέλη. Αλλαγές του Ρούτερ με την είσοδο του Ατρακούν στο μάτς, που και αυτές έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο, διότι διαμορφώθηκε ένα 4-3-3 κατά την ο Πέτριτς. Πάλι ψάχνει με ωραίο τρόπο ο Μπέρκ τον Καρέλη, δεν έρχεται η τελική από τον Καρέλη. Εδώ μια φάση όπου γυρίζει την μπάλα πάνω στο σώμα του Κιβρακίδη, ο Μπέρκ να πει στο σώμα μετά στο χέρι, έχει γυρίσει το σώμα του. Παίζεται λέει ο Κίσας, σε ένα offside του Καρέλη ήταν και όχι του Μπέρκ που κυνήγησε τη φάση. Πάλι κοντά στον γκολ Ατρόμητος το 71, για μια φορά που λέμε ένα μάτσο έχει γίνει ροντέο, δηλαδή έχει φάσει και από τις δύο πλευρές. Αλλά εδώ ο Μπέρκ δείχνει ξανά την κλάση του. Ιδανικά στρώνει στον Καρέλη που φτάνει τα 6 γκολ, είναι δεύτερο σκόρ όπως ανέφερες και εσύ, Άγγελε. Και έχει τροφοδοτηθεί με υποδειγματικό τρόπο από τον Μάρκους Μπέρκ, οι πρωταγωνιστές των δύο πρώτων αγώνων με Πανετολικό και Καλονί τότε. Έχει μπει στο μάτσο ο Πέτριτς εδώ, δερνείται από τον Λαζαρίδη. Έχει διαμορφωθεί ένα 4-3-3 η διάταξη του Ρούτερ που έπαιξε ρόλο στο να είναι πιο ορθόδοξο το παιχνίδι του Παναθηναϊκού, να βγαίνουν και οι αρετές των παιχτών του στο γήπεδο καλύτερα. Εδώ ο Λαζαρίδης κάνει το κοντρόλ, στη συνέχεια πέφτει, παίζεται λέει ο Κίζας, καθώς προσπαθεί εδώ να κρατήσει την μπάλα, έχει βρεθεί στο έδαφος. Το 81 ο Μαρσελίνιο αστοχεί λίγο πριν από το μάτς. Το 84 έχει
συνδυασμό τη άμυνα του ατομή του. Αυτή τη φορά ο Καρέλης είναι που πασάρει και ο Μπέρκ που σκοράρει. Ο Σάτσεφ που είδαμε να πανηγυρίζει έξω, αλλά ήταν από του πρωταγωνιστές στην ανατροπή. Είναι βεβαίως ο πολυτιμότερος παίκτης του αγώνα, ο Μάρκους Μπέρκ, και για τις ασίστ που έβγαλε και για τον γκολ που πετυχαίνει. Είναι ο παίκτης που δίνει την ανατροπή και είναι η καθοριστική στιγμή του μάτς για να έρθει το τρίποντο για τον Παναθηναϊκό. Θα το ονόμαζα εξάποντο, έτσι όπως είναι τα πράγματα, γιατί παίζει ρόλο και η ψυχολογία πια. Και οι καθυστερήσεις πια, ο Ατρόμητος θα προσπαθήσει να μεταδεχτεί μια κακή στιγμή.